μένε μπροστά. Κυρία Αντιδημάρχη, το δοτεί την αντίστροφη μέτρηση για ένα γεγονός. Αυτή η διοργάνωση δεν είναι ένας απλός αγώνας δρόμου. Είναι μια ιδέα, ένα μήνυμα και μια υπόσχεση. Ο μαραθώνιος αγωγός του γεννήθηκε από την ανάγκη να ενώσουμε ξανά όλους τους ανθρώπους της επαρχίας μας, από κάθε γωνιά της Κύπρου και του κόσμου, κάτω από ένα κοινό όραμα. Να ξαναζωντανέψουμε το όνομα Αμόχωστος μέσα από τον αθλητισμό, τον πολιτισμό, τη συνεργασία και τη θετική ενέργεια. Για πρώτη φορά η ελεύθερη επαρχία Αμοχώστου, με σημείο αναφορά στον Πρωταρά, θα φιλοξενήσει μια διοργάνωση διεθνών προδιαγραφών. Έναν αγώνα που θα συνδέσει τις φυσικές ομορφιές της περιοχής μας με το πάθος των δρομέων και τη φιλοξενία των ανθρώπων της. Υπό την αιγίδα του Δήμου Αμοχώστου, σε συνδιοργάνωση με το Δήμο Παραλιμνίου Δερίνιας και με χορηγό τίτλου την CableNet, ο CableNet Φαμακούστα Μάραθον έρχεται με σκοπό να καταστεί θεσμός για την Κύπρο και την ευρύτερη περιοχή της Μεσογείου. Η σημερινή εκδήλωση έχει όμως και έναν ιδιαίτερο συμβολισμό. Βρισκόμαστε μόλις λίγες εκατοντάδες μέτρα από τη Μητρόπολη της κατεχόμενης Αμοχώστου, της πόλης που συνεχίζει να αποτελεί πληγή αλλά και πηγή έμπνευσης για όλους μας. Ο Δήμος μας καταβάλει κάθε δυνατή προσπάθεια με σοβαρότητα και συνέπεια για να κρατά ζωντανή την ενημέρωση και την ευαισθητοποίηση γύρω από το διαχρονικό πρόβλημα της εισβολής και της συνεχιζόμενης κατοχής. Εύχομαι το Φαμακούστα Μάραθον να αποτελέσει ένα σημαντικό σταθμό στην αθλητική ιστορία της περιοχής μας και να προσελκύσει δρομείς από κάθε γωνιά του κόσμου, που θα τρέξουν με το βλέμμα και την καρδιά στραμμένα προς την Αμόχωστο, την πόλη της μνήμης, της ελπίδας και της δικαίωσης. Ο Αμόχωστος είναι η πηξίδα και ο προορισμός μας. Ο Μητροπολιτικός μας Δήμος έχει θέσει υπό την αιγίδα του. Μέσα από αυτή τη διοργάνωση δίνουμε την ευκαιρία σε αθλητές, ερασιτέχνες δρομείς, οικογένειες και ανθρώπους κάθε ηλικίας να γίνουν μέρος μιας μεγάλης γιορτής, μιας γιορτής ζωής, συμμετοχής και ενότητας. Ο Μαραθώνιος Αμοχώστου είναι κάτι περισσότερο από έναν αγώνα δρόμου. Είναι μια έκφραση αγάπης για τον τόπο και την πόλη μας. Ένα μήνυμα ελπίδας και επιμονής που αντανακλά τον αθλητικό και ψυχικό σφυγμό των ανθρώπων της Αμοχώστου. Είναι απομονωμένοι, πολλές φορές ενέργειες που έρχονται αντιμέτωπες με αυτά τα συμφέροντα. Οι δρόμοι αυτοί, και όπως πολύ σωστά το είπες, δεν είναι μόνο ένας μαραθώνιος, είναι αγώνες οι οποίες θα προσφέρουν εμπειρία σε αυτούς που θα συμμετέχουν, αλλά και σε αυτούς που θα παρακολουθούν. Θα έχουν ωφέλη τουριστικά, οικονομικά και πάρα πολλά άλλα, αλλά ιδιαίτερα ο συμβολισμός με την κατεχόμενη πόλη, τη Μητρόπολη μας, στην Αμόχωστο, θεωρώ είναι το πιο σημαντικό στοιχείο αυτής της διοργάνωσης και οφείλουμε όλοι να βεβαιωθούμε ότι θα περάσει με τον σωστό τρόπο σε όλους. Ένας τρόπος να επεκτείνουμε και την τουριστική περίοδο είναι μέσω των γνωστών mega events. Και εύχομαι πραγματικά αυτή η διοργάνωση να μετατραπεί σε ένα mega event, όπου σε κάποια στιγμή να έχουμε χιλιάδες άτομα τα οποία να συμμετέχουν, να είναι μια γιορτή του αθλητισμού, αλλά ιδιαίτερα της επαρχίας Αμοχώστου. Η συμμετοχή της CableNet γίνεται γιατί πραγματικά είμαστε μια εταιρεία που θέλουμε να αφήνουμε το κοινωνικό μας αποτύπωμα στις κοινότητες και στις επαρχίες όπου δραστηριοποιούμαστε,
αλλά πολύ περισσότερο να υποβοηθούμε για να υλοποιούνται όνειρα και στόχοι οι οποίοι θα έχουν πραγματικό αντίκτυπο σε μια επαρχία. Εύχομαι αυτή η διοργάνωση να δώσει το έναυσμα σε ακόμη περισσότερους πολίτες, να μοιηθούν στη μαγεία του μαραθωνίου για να μπορέσουν να γνωρίσουν τα πολλαπλά ωφέλη που προσφέρει η άθληση. Να μεγαλώσει και να ξεφύγει από τα στενά τοπικά όρια, προσφέροντας ωφέλη και υπό το πρίσμα του αθλητικού τουρισμού. Στην πρόσκλησή σας αναφέρετε πως φιλοδοξείται αυτή η διοργάνωση να καταστεί θεσμός. Σας το εύχομαι από καρδιάς και να είστε βέβαιοι πως ο Κυπριακός Οργανισμός Αθλητισμού θα είναι συνοδοιπόρος σε ό,τι χρειαστείτε. Δεν μπορώ κι εγώ, όντας Βαροσότης, παρά να κλείσω με την ευχή ότι ο επόμενος μαραθώνιος θα έχει το τέρμα του εκεί που πρέπει. Εκεί που πολλοί από εμάς δεν περπάτησαν, δεν έτρεξαν, αλλά αγάπησαν και νοσταλγούν. Την πόλη της Αμοχώστου, που βουβή θα παρακολουθεί τα παιδιά της να τρέχουν, μέχρι όμως την Άγια ώρα της επιστροφής. Βιαστεί να αλλάξει τη διαδρομή, γιατί ίσως να σημάνει η Άγια ώρα της επιστροφής στην Αμοχώστο, έχουμε ολοκληρώσει.